Και για να σας τέρψουμε με έναν άλλο τρόπο και να κλείσουμε την απόψινή βραδιά, θα σας πούμε μερικά τραγούδια στα αρμανικά. Κοντουλούνα Βίνη, Σβουάρι Νίκος Γκάτσος, μουσικά Μάνος Χατζηδάκης, Αντοτσιάρη Πιαρμανέστη Φλωρεντίνα Κώστια. Ζήτησα από την εξαιρετική Φλωρεντίνα Κώστια, εξαιρετική τραγουδίστρια και άνθρωπο, να μεταφράσει τους στίχους του Γκάτσου στα αρμανικά. Θα τους διαβάσω στα αρμανικά και θα τραγουδήσω στα ελληνικά. Και αυτό θα είναι το πρώτο τραγούδι. Ανταλούνα Βίνη, Ήτσι σχήμπα σχήμπα, Ήτσι στοιχισιάσκα, Ανταλούνα Βίνη του τσαρμένι κίντα. Σότς μπούνι του ειρήνη, άμας του αλούμτα, Ανταλούνα Βίνη του τσαρμένι κίντα. Ανταλούνα Βίνη, σι ήτσι βάση σφάκα. Πλέγκου μπεντουίνλι, σγυλέσκου φελάχλι, σι του Παλαιστίνα ακλό σάρντου σύγκουρι. Ανάλτου στριτζιάνα λούνα ή τριμπουράτα, Ανταλούνα Βίνη του τσαρμένι κίντα. Ανταλούνα Βίνη, σι ήτσι βάση σφάκα. Λουνίνα σιμπουνιάτσα χίλιουνι κυρούρα, Λουαρκάρας πατριάρχουλου Αντρέπτου του Πύρη, Ζεμπάτσλι λαΐρα σικετσάραλι κρυπάρα, Ανταλούνα Βίνη του τσαρμένι κίντα. Ανταλούνα Βίνη, ήτσι βάση σφάκα.
Madonna Nurisma, lei dit sărmăniță. Σε είδα χτες βράδυ, Λένα, που έκλαιγες και με κόκκινο μαντίλι τα δάκρυά σου σκούπιζες. Φυσάει ο αέρας στο παράθυρο και σου παίρνει τα μαλλιά. Το φεγγάρι χάθηκε και η Λένα δεν ξαναφάνηκε. Πώς να γίνει να έρθω στη μητέρα σου? Ξέρω ότι η μητέρα σου δεν σε δίνει σε βοσκό. Λέει ο ερωτευμένος και η Λένα το απαντάει: έλα παλικάρι, μη φοβάσαι, θα την κάνω να θέλει. Η μάνα μου ξέρει ότι η Λένα τον πλούτο δεν τον θέλει. Τη βιτζούια σιάρα νόρτια.
Κατηστιάλισουν του τσέρου, όσα αστέρια είναι στον ουρανό, φεγγάρι μου. Τα μάτια τα δικά σου, όπλια τρί κατά οραστιάρι, τα μάτια τα δικά σου σαν δύο αστέρια. Πολύ γνωστό και πολύ αγαπημένο τραγούδι. Luna,
ευχαριστώ από καρδιάς. Ο Αλέξανδρος είναι ένα δεχτός μου και ο Μάνος, ο κορυφαίος μας Μάνος, είναι συνεργάτης μου σε δική μου παράσταση, είμαι συνεργάτης σε δική του και είμαστε και πολύ στενοί φίλοι. Και όταν του ζήτησα να με βοηθήσει για αυτή τη βραδιά, δέχτηκε με τη χαρά μικρού παιδιού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τον Πέτρο και τη Μαρία που ήρθαν από τη Βιέννη για χάρη μου. Τον Βασίλη τον Χατζηιακώβου, ο οποίος αξίζει και αρέσκεται σε ένα επίθετο που είχε χρησιμοποιήσει ο Νίκος ο Καρούζος σε ένα ποίημά του για τον Παπαδιαμάντη, ο Ανοξίδωτος, ο Βασίλης ο Χατζηιακώβου, ο Ανοξίδωτος, το προσωπικό του μαγαζιού, την κυρία Φλωρεντίνα Κώστια, η οποία με βοήθησε σε ό,τι χρειάστηκα για τη μέχρι τώρα προετοιμασία και βεβαίως εσάς που μας τιμήσατε απόψε με την παρουσία σας. Σκέφτηκα όταν ολοκλήρωνα αυτό το πρόγραμμα ότι στην Αθήνα ζει η Σίρμα Κούτσι, Αρμάνα από το Βουκουρέστι εδώ και 10 χρόνια, η οποία είναι τραγουδίστρια, κιθαρίστρια και συνθέτρια, και όταν η Φλωρεντίνα μου είπε ότι θα έρθει απόψε, της είπα πες της να πάρει την κιθάρα και αν θέλει να πει μερικά τραγούδια στα αρμανικά, και είναι εδώ, αν θέλετε, αν θέλει, είναι εδώ ή έρχεται. Κυρία Κούτσι, θα πείτε δύο τραγούδια.